Ησυχία. Μεγάλα είναι το γαλάμι το δικό μου. Θα χτυπήσει και θα πάρει και φύγει. Τώρα είναι ψηλό. 4 είναι. Τι 4, τα 5. Ναι. Το Δώσε, θέλω. δώσε. Δεν μπορούμε να κάνουμε μια βουλή με αυτό. Το θέλω. Κοίτα εδώ ρε, κοίτα εδώ. Μεγάλα ρε. Το θέλω, Το Μεγάλα, βίντεο δεν το τα θέλω. κάνουμε βολή, Δεν δεν τα το κάνουμε στείλεις. καλά. Το άλλο. Δεν τα κάνουμε καλά. Είναι μεγάλο. Πήγε λεπτό, έλα από εδώ. Κοίτα εδώ τι γίνεται ρε μάγκα. Έτσι και πεις θα πας σε πλάκα τώρα. Να πάρω το καλάμι το άλλο ρε. Έτσι θα χτυπήσεις τέτοιο ψάρι θα πας σε πλάκα τώρα που θα γίνει εδώ. Θα πας στο καλά μου. Το πήρα. Άντε ρε. Ω, γκάζια τώρα. Σε έχω βίντεο! Βίντεο σε έχω! Πάμε. Βίντεο σε έχω, δώσε. Θα τον ανάψω το μηχανισμό τώρα. Πω. Έφυγε ρε. Έφυγε. Άιντε ρε. Δεν καρφώθηκε. Ή καρφώθηκε. Καρφωμένο το. Καρφωμένο, άιντε. Καρφωμένο το έχει. Σε έχω εγώ ρε, σε έχω εγώ, σε έχω εγώ. Έλα, Πάρε την έχει, κάμερα, άντε. Πάρε την κάμερα. Θα βγάλει, θα βγάλει. Από κάτω το, από κάτω. Έλα γύρνα από εδώ, γύρνα από εδώ. Γύρνα από εδώ. Μέσα μου φάρ μου ρε. Γύρνα από εδώ, γύρνα από εδώ. Θα σε τελειώσει η μπετονιά. Δεν έχω μπετονιά ρε, τελειώνει ρε. Να σε βάλω όπισθεν. Ωραία τα χέρια μου φάγε. Ναι, ακολούθα το Παναγιώτη, ακολούθα το. Ακολούθα το. Έρχεται προς τα δω τώρα. Έρχεται προς τα δω. Αν δεν έφυγε έρχεται μαζί μου. Έφυγε ρε. Σίγουρα. Έφυγε ρε. Όχι ρε. Έφυγε ρε. Έκοψε τα γκίστρι και έφυγε. Δεν πειράζει ρε, δεν πειράζει. Μου έκοψε τα γκίστρι και έφυγε ρε. Σίγουρα. Μάλλον ξέρω εγώ, εκτός αν έρχεται μαζί στη βάρκα. Μέσα στο μπουφάν μου ρε το άλλο είναι το Θοδωρή το ένα. Όλη την πετονιά μου πήρε ρε, τα κόψε όλα, τα κόψε. Πάμε άλλο. Μου το κόψε ρε. Κάτσε να ξανακάμερα. Το κάρβασα με τη μία ρε.